Γεια σας. Μία από τις πιο χαρακτηριστικές εικόνες της Ελλάδας από την αρχαιότητα έως σήμερα είναι τα δέντρα της ελιάς. Η ελιά είναι ίσως από τις πιο οικείες γεύσεις για έναν Έλληνα, ενώ πολλοί από εμάς, τουλάχιστον όσοι έχουν καταγωγή από κάποιο χωριό, όλο και μερικά δέντρα έχουν στην ιδιοκτησία τους που τους εξασφαλίζουν το λάδι της χρονιάς. Η συγκομιδή της ελιάς πραγματοποιείται από τον Νοέμβριο έως και το Μάρτιο και σίγουρα δεν έχουμε όλη τη δυνατότητα να συμμετάσχουμε σε αυτή τη διαδικασία. Να συλλέξουμε τους καρπούς και να καταφέρουμε να παρασκευάσουμε αυτό το πολύτιμο και κατεξοχήν ελληνικό αγαθό, το λάδι. Γι' αυτό το Μουσείο Ελληνικής Λαογραφίας που εδρεύει στο Πολιτιστικό Πάρκο Χρυσαλίδα προσκαλεί μαθητές όλων των ηλικιών να περπατήσουν στους δρόμους της ελιάς, να δουλέψουν και να μάθουν τον παραδοσιακό τρόπο εξαγωγής του ελαιόλαδου και τις τεχνικές ορίμανσης. Να φτιάξουν σαπούνια, να μάθουν ό,τι αφορά στην ιστορία του ελαιόλαδου αλλά και στη διατροφική του αξία. Το βραβευμένο εκπαιδευτικό πρόγραμμα Στουλιοτριβιού της Μυρωδιές μαθαίνει στους μικρούς μαθητές πώς να μετατρέπουν την ελιά σε λάδι. It's been some time since we last spoke. This is gonna sound like a bad joke, but mama, I fell in love again. It's safe to say I have a new girlfriend. And I know it sounds so old, but Cupid got me in a chokehold. And I'm afraid I might give in. Towels on the mat, my white flag is waving. I mean, she even cooks me pancakes and Alka-Seltzer when my tummy aches. If that ain't love, then I don't know what love is. We even got a secret handshake, and she loves the music that my band makes. I know I'm young, but if I had to choose her or the sun, I'd be one nocturnal son of a gun. Take a look at my girlfriend, she's the only one I got. Not much of a girlfriend, I never seem to get a lot. Take a look at my girlfriend, she's the only one I got. Not much of a girlfriend, I never seem to get a lot. Take a look at my girlfriend, she's the only one I got. Not much of a girlfriend, I never seem to get a lot. Take a look at my girlfriend, she's the only one I got. Μέσα από μια διαδικασία στην οποία πρωταγωνιστεί το παιχνίδι, τα παιδιά πηγαίνουν στους ελαιώνες, στρώνουν τα λιόπανα και ξεκινάνε. Μαθαίνουν την ιστορία της ελιάς αλλά και τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να μαζεύουν τους καρπούς της που έχουν οριμάσει στα δέντρα. Στη συνέχεια επισκέπτονται το ελαιοτριβείο όπου τους περιμένει μια δύσκολη διαδικασία. Ρίχνουν τις ελιές στο αλόνι και με τη βοήθεια των μιλόπετρων μετατρέπουν τις ελιές σε ελαιοπολτό. Μεταφέρουν τον πολτό με ειδικά εργαλεία σε σακιά, τα οποία αδειάζουν στο πιεστήριο. Στη συνέχεια γυρίζουν το μοχλό του πιεστηρίου, ενώ παράλληλα ρίχνουν ζεστό νερό για να μπορέσει να ρευστοποιηθεί η παχύρευστη μορφή. Κοιτάτε τώρα μαζί τι μαθαίνουμε. Επιτέλους τα παιδιά μπορούν να είναι πια υπερήφανα γιατί μόλις κατάφεραν να φτιάξουν το δικό τους λάδι. Τα εκπαιδευτικά προγράμματα που οργανώνει το Μουσείο Ελληνικής Λαογραφίας απευθύνονται σε μικρούς και μεγάλους, δίνοντας την ευκαιρία σε κάθε επισκέπτη να έρθει σε επαφή με τη λαογραφία της χώρας μας, να εκτιμήσει την αξία των εγχώριων προϊόντων μας και να μας κάνουν υπερήφανους για τον φυσικό μας πλούτο, τα ήθη και τα έθιμά μας και την τόσο σημαντική πολιτιστική κληρονομιά μας που δεν πρέπει να αφήσουμε να χαθεί. Καλό σας απόγευμα!